Γεια χαρά σε όλους. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Παιδιά, άλλο ένα συγκριτικό, αυτή τη φορά με τα 900 που κυκλοφορούν τώρα το 2024. Παντελάρα. Όσοι έχουν ασχοληθεί θα ξέρουν ότι είναι πάρα πολύ κοντά αυτά τα μηχανάκια μεταξύ τους, σε κυβικά, σε άλογα, σε όλα τα χαρακτηριστικά. Έχουμε φέρει το νέο BMW F900 GS. Έχουμε φέρει το Ducati το Desert το 900. Έχουμε φέρει το Triumph Tiger το 900 το Rally. Rally Pro. Με το 890 Adventure KTM. Θα τα δούμε όλα με τη σειρά. Θα δούμε τα χαρακτηριστικά τους. Θα πούμε την εμπειρία που αποκομίσαμε, να τη μάθετε κι εσείς. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, να πιούμε ένα καφεδάκι από το φίλο μας εδώ το Χριστάρα στην Παιανία, Ιλτότο, να ξυπνήσουμε και να πάμε βουνό για δοκιμές. Λοιπόν, τα λέμε πάνω. καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Σε ένα ωραίο συγκριτικό. Άγριο. 900 παιδιά σήμερα. Σήμερα, παιδιά, θα δείτε την πανέμορφη κατηγορία που για μένα είναι η χρυσή κατηγορία, γνώμη μου. Έτσι. 900, δηλαδή η χρυσή τομή κιλών, κυβικών, υποδύναμης κλπ. Και επειδή όλα αυτά τα εργαλεία θα λέγαμε ότι είναι ακριβώς τα ίδια σε κυβικά, σε δύναμη κτλ. Σήμερα θα αναλύσουμε τις ψιλολεπτομέρειες, να σας βοηθήσουμε, να σας κατευθύνουμε και να σας δώσουμε όλη την εμπειρία που εμείς αποκομίσαμε. Και σύμφωνα με τι άνθρωπος είστε να καταλήξετε κάπου. Ναι. Ή και να τα πάρετε και όλα μαζί άμα σας αρέσουν. Ναι, άμα είστε φορτόγκα, πάτε τα όλα παιδιά και βάλτε στο γκαράζ. Αλλά σίγουρα να τα πάρετε όλοι μάτι. Το νέο Triumph Tiger 900 Rally Pro, χωμάτινο. Συνεχίζουμε με Ducati Desert X900. Ιταλίδα. Η Ιταλίδα μας. Εδώ η Γερμανίδα μας είναι το νέο μοντέλο της BMW F900 GS. Με τον 900 τον κινητήρα, αναβαθμισμένο από τον 8,5 τον προηγούμενο. Είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο ότι σταματήσαμε τα 8,5 και τώρα έχουμε τα καινούργια τα 900. Το 900 αυτό, το 900 το Adventure, άμα θέλει κάποιος για δρόμο. Και το 800, άμα θέλει κάποιος πιο μαζεμένο μηχανάκι, πιο οικονομικό, να μην έχει τόσες ρυθμίσεις επάνω κλπ. Και θα δείτε και το KTM το 890 Adventure. Μαζί με τον Norden το 901, είναι η πεντάδα που όποιος κοιτάξει για τα 900 για χώμα, είναι σίγουρα τα 5 μηχανάκια που θα τον απασχολήσουν. Θα τα πάρουμε ένα-ένα και θα ξεκινήσουμε από το σχεδιασμό. Δίπλα μου το Tiger, εγώ θα πω μου άρεσε πάρα πολύ από σχεδιασμό. Και ωραίο φανάρι μπροστά και πίσω. Πιστεύω ότι έχει την ανώτερη ποιότητα απ' όλα. Σε βαφές, πλαστικά, σε φινιρίσματα. Είδαμε πολύ καλή ποιότητα. Ο Εγγλέζος είναι πολύ προσεκτικός να πούμε. Δηλαδή αυτή τη φορά ίσως ξεπέρασε και τον Ιταλό. Λοιπόν, κατεμάρα, να σχολιάσουμε για την κατεμάρα. Από μορφιά. Έκανε δουλίτσα. Μας αρέσει που έτσι, το νέο μοντέλο ένωσε τα fairing με τον μπροστά. Το προηγούμενο ήταν αηδία.
Δεν έπεσε στα χέρια μας να το σχολιάσουμε. Ναι, Έτσι. και εγώ με τη σειρά μου θα πω ότι είναι στα μηχανάκια που μου αρέσουν γιατί έχουν εδώ μπροστά κάτι να χαζέψεις. Ναι. Θα βολέψει αυτούς που θέλουν να μπουν χώμα γιατί έχει πλαστικά μέρη, έχει χαμηλά το τεπόζιτο, χαμηλό κέντρο βάρους, έχει έτοιμες εδώ πέρα τις ποδιές του σε περίπτωση πτώσης και τα λοιπά, να σώσεις κάποια πράγματα. Τα πλαστικά, παιδιά, και να τα γρατσουνίσεις, οι γρατσουνίες δεν φαίνονται. Γιατί όλο το πλαστικό είναι χρωματισμένο άσπρο, όλο το πλαστικό είναι χρωματισμένο όλο πορτοκαλί. Το υλικό του θα υλικό λέγαμε μέσα, είναι ναι. μασίφ, ποτισμένο με το χρώμα, δεν είναι βαμμένο με το Εδώ, ας σπρέι. πούμε, τώρα δεν μπορεί να τα πάρει κάμερα. Έχει κάποιες γρατσουνιές από το Στέφανο που το έβαλε Στο χώμα. κάτι κλαδιά, κάτι έτσι. Δεν φαίνονται. Πρέπει να το παρατηρήσεις πάρα πολύ. Και αυτό είναι γιατί η ΚΑΤΕΜ κατευθύνει τα μηχανάκια και απευθύνεται στον κόσμο που θέλει να το βάλει στο χώμα. Για πάρε τον Ιταλό. Ο Ιταλός, Ναι. όπως πάντα Ιταλός, έχει προσέξει και αυτός πάρα πολύ το φινίρισμα, τις βαφές, τα υλικά του, Την ομορφιά πες μου, την ομορφιά πες μου. την ομορφιά. Σ' αρέσει? Εμένα μου αρέσουν όλα. Σε περιμένω στη γωνία, ρε φίλε. Όπως μου είχε κάνει για το κατέμ τότε. Λοιπόν, τι είναι αυτό, ρε? Τενερέ το 90. Έχεις δίκιο. Εδώ έχω είναι απάντηση αυτό? όμως. Έχω απάντηση γιατί η Ducati το έβγαλε Ναι. προς τιμήν εκείνης της μηχανής που είχαμε ζήσει όλοι πριν 30 χρόνια πόσα έχουν περάσει. Ναι. Δηλαδή έχουν βγάλει ένα νέο μηχανάκι ρετρό προς τιμήν εκείνου. Γι' αυτό είναι έτσι ρετρό, με αυτό τον κόλλο, με αυτά τα φανάρια. Ρετρό lovers. Εκείνο το Lucky Strike να πούμε που γράφει. Άντε, Lucky Strike. μπροστά ρετρό. Πίσω τι γίνεται, ρε? Τι σίδερα είναι αυτά? Ναι, ναι, ναι. Τι να πω, Άντε, εντάξει. αφού μιλήσαμε για σίδερα, να μιλήσουμε για αυτό. Ρε παιδιά, τι χάλι είναι αυτή η ώρα πίσω? Δηλαδή, νιώθω ότι Κάτι ξεχάσανε. κάτι ξεχάσετε ή είσαι 16 χρονών και έχεις ένα Honda στον κιλοφάναρο και το έχεις αδειάσει από πίσω, όπως ήμασταν καγκουράκια παλιά, για να είσαι έτσι με... Έτσι, να το ελαφρύνουμε. Κολόβα τελείως. Ακριβώς αυτό όμως έκανε η BMW. Φρόντισε να γλιτώσει τα περιττά βάρη για να το κάνει όσο πιο ελαφρύ γίνεται. Και κέρδισε σε ασχήμια. Μπράβο, πολύ καλή επιλογή. Γούστα είναι αυτά. Take it or leave it. Και πάμε να πούμε πάνω σε αυτό τις λεπτομέρειες. Εδώ πέρα η BMW έχει φτιάξει ένα πλαστικό ρεζερβουάρ για να γλιτώσει κιλά και έχει βάλει την Ακράποβιτ στην εξάτμιση για να γλιτώσει κιλά. Και έχει αφήσει όλα τα υπερητά κιλά στην ουρά και έχει αφήσει μόνο το υποπλαίσιο. Γι' αυτό βλέπουμε μόνο τα κάγκελα. Η Ducati σε αυτό το σημείο, επειδή είπαμε για πλαστικά ρεζερβουάρ, η Ducati σε αυτό το σημείο έχει μεταλλικό ρεζερβουάρ που άμα κάνετε το λάθος και σας πέσει στο χώμα θα σας τσούξει. Η Triumph. Και το Triumph, ο Εγγλέζος εδώ με όλο το φινίρισμα, παιδιά, το φινίρισμα έχει και αυτό το κόστος του. Αν το γδάρεις θα στεναχωρηθείς, θα δακρύσεις γιατί θα θέλει τις βαφές του ξανά. Δεν έχει πλαστικά μέρη, έχει το fairing του το πλαϊνό, έχει βέβαια και τα κάγκελα να σε προστατέψουν. Τα κάγκελα εδώ να πούμε ότι είναι έξτρα. Αυτό διατίθεται με ποδιά, με προβολάκια από τη μάνα του, όπως το βλέπουμε. Τα κάγκελα εδώ πέρα είναι έξτρα. Χούφτες πάλι από τη μάνα του. Όλα τους έχουν οθόνες, έχρωμες, με full πληροφορίες. Όλα δηλαδή τα μηχανάκια που έχουμε εδώ είναι φορτωμένα με ηλεκτρονικά. Έλα από κοντά να δούμε και λίγο καντράν. Ωραία. Εδώ βλέπετε έχουμε και θερμινόμενα grip. Έτσι, cruise control. Έχει την οθόνη από το 1200 με σχεδόν ίδιο μενού. Ρίξτε έτσι μια ματιά, δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες γιατί θέλουμε πάρα πολύ χρόνο. Έτσι, πριζάκι εδώ, USB. Ready to race. Φίλε. Στην οθόνη παρέχονται όλες οι πληροφορίες που θέλει ο οδηγός. Από εδώ είναι σαν joystick για να μπούμε στο μενού. Cruise control, ωραία. Έχουμε θύρα φόρτισης USB και 12V για τους παλέμαχους, έτσι. Έτσι. Βεβαίως. Στο BMW η οθόνη λοιπόν είμαστε έτσι. Πολύ ωραία γραφικά, έτσι. Ωραία γραφικά. Έχρωμη, όλες τις πληροφορίες ό,τι είπαμε. Το κλασικό το joystick εδώ που έχουμε. Πολύ εύκολο στη χρήση. Κάτι που μου άρεσε στην BMW τι είναι, θες να βγάλεις το anti-spin με αυτό το κουμπί εδώ πέρα, πατάς και βγήκε το anti-spin. Εύκολα και γρήγορα. Ενώ στα άλλα πρέπει να μπει σε υπομενού. Σε υπομενού κλπ. Η BMW έχει πολύ άνετο χειρισμό εδώ πέρα. Από τα μπουτόν κατευθείαν να αλλάξει τα mode. Πολύ ποιοτικούς διακόπτες, έτσι. Είναι... Και εδώ έχουμε θερμινόμενα grip. Να το πούμε και αυτό. Στη συγκεκριμένη έκδοση δεν έχει cruise control, αλλά μπορείτε να το πάρετε με cruise control, μπορείτε να το πάρετε με κύλες. Πριζάκια φόρτισης εδώ και από εδώ USB. Ωραία, πάμε και στην Ducati. Εδώ, Αντώνη, να πούμε ότι η Ιταλίδα φτωχά πράγματα.
Βέβαια απευθύνεται, όπως είπαμε και στην αρχή του βίντεο, σε ένα παλιό μοντέλο και το έβγαλε προς τιμήν του και το έβγαλε έτσι τύπου Dakar και γι' αυτό μας έχει αυτήν εδώ την οθόνη. Design δεν θα πω τόσο φτωχή, θα πω ότι είναι μικρή. Ναι. Θα την προτιμούσα λίγο μεγαλύτερη. Έτσι. Και όσον αφορά το χειρισμό, εδώ πέρα από τα μπουτόν που έχει πρέπει να μπεις στα μενού μέσα για να αλλάξεις προγράμματα οδήγησης ή να επέμβεις στα anti-spin, στα wheelie και στα cornering που λέγαμε πριν. Ωραία. Λοιπόν, να μιλήσουμε για τα μοτέρια. Να μιλήσουμε για κινητήρες λοιπόν. Ωραία, ξεκινάμε με το. Ξεκινάμε με τον Ιταλό, γιατί έχει τα περισσότερα κυβικά. Για πάρτο. Θα ξεκινήσουμε με την Ducati, που εδώ κερδίζει στα νούμερα. Ο κινητήρας της είναι 937 κυβικά εκατοστά, δικύλινδρος V, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, θα το αναλύσουμε μετά. Αποδίδει 110 άλογα και σε ροπή είμαστε στα 92 νιουτόμετρα ροπής. Περνάμε μετά στην επόμενη στη σειρά σε κυβισμό, είναι η BMW, στα 895 κυβικά εκατοστά, δικύλινδρος εν σειρά, στα 105 άλογα, αναβαθμίσανε από το 850 πριν, και σε νιουτόμετρα είμαστε στα 93 νιουτόμετρα ροπή. Πάμε να μιλήσουμε και για το KTM, το οποίο έχει αναβαθμισμένο κινητήρα από το 790. Έχουν αναβαθμίσει τον κινητήρα του, τον έχουν υπερκυβήσει, έχουν αλλάξει κάποια πράγματα μέσα και είμαστε στα 889 κυβικά εκατοστά, δικύλινδρο εν σειρά, με 100 νιουτόμετρα ροπής εδώ, και εδώ πέρα κερδίζει η KTM γιατί έχει τα περισσότερα νιουτόμετρα ροπής, 105 άλογα. Θα μας πεις εδώ για τον Εγγλέζο. Ο Tigris συνεχίζει με τρικύλινδρο μοτέρ στα 888 κυβικά, τρικύλινδρο σε σειρά, αποδίδει 108 άλογα, 90 νιουτόμετρα ροπής. Το κινούν πάρα πολύ καλά το μηχανάκι. Βλέπεις ότι είναι σαν τρικύλινδρο, είναι γεμάτο και χαμηλά και ψηλά και στο αποδίδει γραμμικά. Παντού δηλαδή έχεις μια ωραία δύναμη. Πάρα πολύ ωραία πάσα. Γιατί εδώ εγώ ήθελα να πω για όλους εσάς που ενδιαφέρεστε, ναι, διαφορετικά συμπεριφέρεται το Ducati που έχει V κινητήρα. Έχει περισσότερα ξεσπάσματα, ο κινητήρας του θα νιώσετε ότι είναι, ειδικά στις ψηλές στροφές, είναι έτοιμος να εκραγεί. Να εκραγεί, ναι, δηλαδή είναι σαν θηρίο που τον κρατάς έτσι εδώ από το λαιμό. Εδώ πέρα η BMW έχει έναν πιο ήπιο κινητήρα. Δεν νιώθεις τέτοια ξεσπάσματα όπως νιώθεις εδώ στο V. Να προσθέσουμε όμως εδώ πέρα ότι έχει κοντό σασμάν και το κοντό σασμάν είναι και κινητήρας. Πολύ αλλά σωστά. Σε συνδυασμό και με το κοντό σασμάν το χάνεις, ρε παιδί μου. Ωραίες λεπτομέρειες, ναι, ωραίες λεπτομέρειες αυτές. Δηλαδή το Multistrada που έχει τον ίδιο κινητήρα έχει πιο μακρύ σασμάν. Εδώ έχουν κοντίνει το σασμάν του και έχουν μακρύνει την έκτη του για να έχει ένα πιο άνετο ταξίδι. Με τη διαφορά όμως ότι εμείς που τα είδαμε στα 130 χιλιόμετρα στον δρόμο σε πορεία, αυτό είναι στις 6.000 στροφές, τη στιγμή που τα υπόλοιπα, εδώ ας πούμε το BMW είναι στις 5.000 στροφές σε αυτά τα χιλιόμετρα. Είναι υπόθεση, έτσι. Το ίδιο και το Tiger και το KTM, αλλά αυτό ήταν πιο κοντό το σασμάν του, το Ducati. Θέλω να προσθέσω για την KTM κάτι σημαντικό, γιατί δεν το είχα πει στο 790 που κάναμε, ότι πλέον τα καινούργια της αυτά μοντέλα, 790-890, σου δίνουν τη δυνατότητα να κάνεις πιο ευχάριστο ταξίδι. Πιο ήρεμο ταξίδι, ξεκούραστο, πράγμα που δεν τα βλέπαμε παλιά στα 9,5 και 9,90. Ναι. Δηλαδή είχες καραδασμούς, είχες πολλά. Τώρα βλέπεις τα μηχανάκια είναι πιο φιλικά, πιο οικεία προς τον αναβάτη σε ταξίδι. Όπως και θα τα δεις να κινούνται καλύτερα μέσα στην πόλη. Παλιά στα 9,5 και στα 9,90 είχαμε πολλά σκορτσαρίσματα και έπρεπε συνέχεια να είσαι ανεβοκατέβασμα. Τώρα στα 7,90 και στα 8,90 δεν το βλέπεις αυτό. Κινείσαι πάρα πολύ καλά μέσα στην πόλη, δεν σε κουράζει. Δεν έχεις αυτά τα σκορτσαρίσματα. Τώρα που είπες για σκορτσαρίσματα, ήθελα να πω ότι εδώ το Ducati με το V κινητήρα έχει ναι μεν τα ξεσπάσματα ψηλά, αλλά κάτω από τις 3.000 στροφές, όταν βρίσκεσαι μέσα στην πόλη και πας να ρίξεις τον γκάζι, σου σκορτσάρει το μηχανάκι. Σου κάνει αυτό το πράγμα. Πράγμα που δεν βλέπεις με τα υπόλοιπα μηχανάκια,
ούτε με το Tiger, και ειδικά εδώ με τον BMW μου άρεσε πάρα πολύ ο κινητήρας του, που είπαμε ότι είναι πιο ήπιος. Από τα 0 χιλιόμετρα, από τις 1000 στροφές μέχρι το τέρμα, σου έχει πολύ γραμμική δύναμη. Δεν σου κορτσάρει πουθενά. Και επειδή κάποιος θα σχολιάσει και θα πει, σας ερχόταν η θερμοκρασία από το μοτέρ. Ναι, Ναι, μας ερχόταν η θερμοκρασία. Μέσα στην πόλη τι περιμένεις? Αυτά τα μηχανάκια θέλουν δρόμο να φύγουν. Ναι, παιδιά, αυτό είναι αλήθεια. Τώρα θα κινούμε στην πόλη και θα ζεσταίνετε. Εγώ εδώ το νιώσα πολύ έντονα στον Ducati με τη θερμοκρασία. Δηλαδή, όταν αρχίζει και του κάνει τα ξεσπάσματα, φαπ, κατευθείαν ανεβάζει θερμοκρασία ο κινητήρας. Και το νιώθει πολύ έντονα στα πόδια. Αυτά θέλουν δρόμο, παιδιά, να φύγει. Εδώ η BMW έχει ένα πιο ήπιο κινητήρα σε ξεσπάσματα, αλλά ο συνδυασμός που έχει κάνει μαζί με τα κιλά, αν τα βάλουμε δίπλα-δίπλα, εμείς που τα ανοίξαμε, κάναμε ανοίγματα στον δρόμο, δεν είδαμε τρελές διαφορές το ένα από το άλλο. Να πούμε ότι αυτά τα δύο έκατσαν μαζί. Άνοιγμα με τρίτη ταχύτητα. Τρίτες, τετάρτες, ναι, έκατσαν μαζί αυτά. Και ίδια κιλά αναβάτη, έτσι. Μην κοιτάξετε εμένα, εγώ είμαι πιο ελαφρύς από όλους τους αναβάτες τώρα που είδατε στο βίντεο και τους χαιρετάω όλους. Και το Tiger έχει πάρα πολύ. Να πούμε και για το Tiger, που ο τρικύλινδρος κινητήρας σου παρέχει και αυτός μια δύναμη, αλλά γραμμική. Δεν έχει ξεσπάσματα απότομα όπως έχει όχι, το V. όχι, δεν θα τα δεις τα ξεσπάσματα. Αλλά έχει πάρα πολύ ωραίο ρολάρισμα, και να πούμε ότι απευθύνεται πιο πολύ σε δρόμο, δηλαδή στον τουρισμό. Αυτός που θέλει να απευθυνθεί περισσότερο για τουρισμό θα το ευχαριστηθεί περισσότερο το Tiger. Κάθεται πιο άνετα στο δρόμο το Tiger για κάποιον που θέλει να κάνει ταξίδια στην άσφαλτο. Και να πούμε και λίγο συμπεριφορά, αυτό το πιάσεις τώρα. Για να πούμε λίγο συμπεριφορά τώρα. Την μεγαλύτερη σταθερότητα, εγώ την ένιωσα εδώ. Εδώ, και αρχάριος οδηγός να είσαι, το μηχανάκι πέφτει μόνο του. Στη στροφή δηλαδή. Μιλάμε για άσφαλτο, παιδιά, για να μην μπερδευτούμε. Ναι. Έχει τρομερή συμπεριφορά στον δρόμο. Παρόλο που φοράει 21, όλα φοράνε 21 μπροστά, είχε τρομερή συμπεριφορά στον δρόμο. Πολύ σταθερό, σας λέω, και να μην έχεις τόσο μεγάλη εμπειρία σαν οδηγός, σπάει μόνο του. Έτσι. Ενώ εδώ πέρα θέλει χέρια, εδώ θέλει χέρια και άλλα χέρια, πρέπει να έχεις μια εμπειρία. Ναι. Έτσι, δεν είναι για το. Το Ducati, παιδιά, έχει μια συμπεριφορά σαν το KTM που λέγαμε ότι είναι πριόνι, και αυτό έχει μια πριονοτή συμπεριφορά, μια άγρια για ξέσπασμα. Και το KTM πολύ καλή συμπεριφορά στην άσφαλτο. Και μου αρέσει από τα καινούργια αυτά μηχανάκια πόσο έχει προχωρήσει η τεχνολογία, παρόλο που φοράνε 21 ιτσών μπροστά, στην κατευθυντικότητα Πόσο και στα πλαγιάσματα. Ναι, είναι τρομερά. Να πας και στο δρόμο λοιπόν, και στις στροφές σου, και στην άσφαλτο και στο χώμα. Ιταλίδα λοιπόν, BMW και KTM, πιο πολύ για χώμα. Συμπεριφορές τώρα στο χώμα. Εδώ, το νιώσα βαρύ. Είναι βαρύ, είναι το πιο βαρύ, αλλά το νιώσα βαρύ. Και λίγο αργό στην κατευθυντικότητα. Ναι. Αυτό. Δηλαδή, αν το βάζαμε αναλογικά κατά τις 100, αυτό έχει με περισσότερη αναλογία για άσφαλτο και λιγότερη αναλογία για χώμα. Ενώ τα υπόλοιπα τρία έχουν μεγαλύτερες αναλογίες για χώμα, απευθύνονται καθαρά σε χώμα, αλλά θα κάνεις άνετα και το ταξίδι σου. Στο χώμα να πούμε ότι είναι κατσίκια, θα τα βάλετε, θα τα ευχαριστηθείτε. Βέβαια θέλουν εμπειρά χέρια, αυτό πρέπει να το ξαναπούμε, ότι παιδιά το χώμα θέλει εμπειρία, ειδικά όταν καβαλάς πολλά κυβικά, ειδικά όταν καβαλάς πολλά κιλά, θα σας φανούν στο χώμα, και αν είστε άπειροι, προσπαθήστε να το αποφύγετε. Ξεκινήστε με ένα πιο ελαφρύ μηχανάκι, να μάθετε πρώτα το χώμα και μετά να μπείτε σε αυτά. Αλλά τα έμπειρα χέρια, αυτά τα μηχανάκια θα τα ευχαριστηθούν, θα τα πάνε με το πλάι και όπου πάει, και θα γυρίσουν σπίτι τους με ένα φαρδί χαμόγελο. Αυτό έχω να πω εγώ.
να μιλήσουμε για τα φρένα. Πολλά φοράνε αξιόλογα φρένα. Brembo. Έχουμε εδώ δακάτες. Brembo και τα Katem. Brembo, θυγατρική της Brembo τα Katem, έτσι. Ναι. Λειτουργούν τέλεια. Με μεγαλύτερη αίσθηση στο δάγκωμα, θα πω στην Ducati. Βουτάει. Βουτάει πάρα πολύ. Εδώ μου άρεσε στα πολλά χιλιόμετρα, ας πούμε είσαι με 180, όχι εδώ στη Γερμανία. Με ένα τσίπημα, πέφτει 100. Εγώ με όλα ήμουν ευχαριστημένος, όλα. έτσι όπως το Φρενάρες, τσίπησα δηλαδή, ναι. το φρένο, όλα έχουν φρενάρες. Σίγουρα έχουν μικροδιαφορές γιατί έχει να κάνει και με την ανάρτηση, πόσο σκληρή είναι στο καθένα, πόσα κιλά κουβαλάει το μηχανάκι αυτά. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε και για τα κιλά. Που στα χαρτιά το πιο ελαφρύ είναι το Katem στα 210 κιλά και μετά έρχεται το BMW στα 219. Ακολουθεί το Ducati με 223 και το πιο βαρύ 228 είμαστε στο Tigre. Εδώ πέρα στα κιλά να τα αφήσουμε με παρένθεση γιατί αν αρχίσετε και βάζετε πάνω κάγκελα, διπλά στάν κτλ. Αλλάζουν τα κιλά. Ψιλοπαίζουν. Ρε, πολύ ελαφρύ που το έβγαλες όμως. Αφού έκανε δουλειά εδώ η BMW, μίκρινε το ρεζερβουάρ και το έχει κάνει 14 λίτρα, 14,5 με πλαστικό ρεζερβουάρ όπως είπαμε για να είναι πιο ελαφρύ. Φάουλ, έτσι. Πού πας με 14 λίτρα. Φάουλ. Τώρα, άμα θέλει ο άλλος να κάνει μια βόλτα εδώ γύρω, μια χαρά θα τον βγάλουν τα 14 λίτρα. Κατεβάστε κάποια εφαρμογή, πιο βυζινάδικο εφημερεύει. Γιατί εδώ να πούμε ότι όλες οι εταιρείες έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά με την κατανάλωση και όλες οι καταναλώσεις είναι γύρω στο 5. Οπότε τα 14 λίτρα σε βγάζουν κοντά 250 με 300 χιλιόμετρα. Δεν είναι λίγο. Εντάξει. Βέβαια, κάποιος όταν θέλει να ξεκινήσει ένα μεγάλο ταξίδι θα προτιμήσει τα περισσότερα λίτρα. Και σε αυτό το σημείο να πούμε ότι η Ducati σου δίνει και την ευκαιρία, άμα θέλεις ακόμα περισσότερα λίτρα, να βάλεις στο υποπλαίσιο πίσω στην ουρά, να βάλεις ένα έξτρα τεπόζιτο για να έχεις ακόμα άλλα 9 λίτρα νομίζω. Εντάξει, είναι υπερβολή αυτό, γιατί σου δίνει ήδη 20 λίτρα. Σου δίνει ήδη 20 λίτρα. 21, άμα θες θα κάνεις 29 νομίζω, βγαίνουν όλα μαζί. Πάντως έχεις και αυτή τη δυνατότητα άμα θες. Είπαμε ότι εδώ το ρεζερβουάρ είναι 14,5 και τα υπόλοιπα πάνω κάτω έχουν 20 λίτρα, 21 με 20 λίτρα. Και το Katem και το Triumph και το Ducati. Αλλά να πούμε ρε Αντώνη, τι εμπειρία αποκομίσαμε εμείς που τα καβαλήσαμε όλα αυτά τα μηχανάκια σε βάση με τα κιλά. Δηλαδή, ενώ στα χαρτιά φαίνονται ότι όλα είναι κοντά στα 2,20 και λες εντάξει ρε φίλε, 2 κιλά πάνω, 2 κιλά κάτω, εντάξει. Το πιο διαχειρίσιμο εννοείς. Ναι, για πες εσύ τη γνώμη σου. Πιο διαχειρίσιμο θα πω ότι το Katem. Στο δικό μου ύψος, στο 1,76. Αν έχετε ένα μέσο ανάστημα, εδώ πάμε σε ψηλό μηχανάκι, έτσι. Πάρα εδώ. πολύ σωστή πάση. Θα νιώσεις λίγο άβολα, πώς να το πω. Και πάμε να δούμε τη θέση οδήγηση για να καταλάβετε τι λέμε. BMW F900 GS, ψιλούτσικο. Εγώ το πατάω όλο το πόδι. Πάρα πολύ άνετες γωνίες. Όλα τα μηχανάκια εμένα μου κάθονται πάρα πολύ καλά. Το Katem μου κάθεται λιγότερο καλά γιατί είναι πιο μαζεμένο και λίγο πιο κοντό. Βέβαια αυτό που έχουμε δεν είναι το R. Αλλά το Katem αναλογικά με τα υπόλοιπα μου είναι πιο μαζεμένο με πιο έντονες γωνίες. Τα υπόλοιπα μου κάθονται καλύτερα. Να δείξουμε και την όρθια θέση. Ότι το τιμόνι ούτως ή άλλως βγαίνει ψηλά και δεν χρειάζεται να είμαστε σκυφτοί. Πάρα πολύ ωραία θέση, ωραίο και το τεπόζιτο εδώ γιατί είναι στενό και σε βοηθάει να το μαγκώσει με τα πόδια και να παίξει με το μηχανάκι. Πάμε να το δούμε και στον Αντώνη. Πάμε να δούμε και στο 1,76. Πατάω σχεδόν και τα δύο πέλματα. Στο ύψος μου δηλαδή είναι πολύ φιλικό. Τα πόδια κάνουν ωραίες γωνίες, ξεκούραστες. Δηλαδή σε πολύ ωραίο ταξίδι θα το ευχαριστηθείς. Καλά. Εδώ ήταν άνετο στον Παντελή, δεν θα είναι σε μένα τώρα. Τέλειο, παιδιά. Θα κάνεις full παιχνίδι στο χώμα. Πάμε ο επόμενος. Θα περάσουμε και τώρα και στο Katem. Να δούμε θέση οδήγησης. Για πες μας ρε Αντώνη. Είναι πολύ οικείο για Για μας σένα. τους Μεσογειακούς, όπως είπε και ο Άγγελος προχθές. Στο 1,76 το πατάς και το νιώθεις δικό σου, έτσι. Αν είσαι μεσαίου αναστήματος όπως είναι ο Αντώνης Έτσι, και είπαμε είσαι στο 1, 76. το Katem είναι το ιδανικό μηχανάκι για σένα. Έτσι. Σκορπιός είναι για σένα. Έχει πολύ φυσική θέση. Εγώ στο 1,76 μου κάνει αρκετή γωνία. Πιστεύω ο πιο ψηλός Θα το δείξουμε και θα αυτό. τον κουράσει λίγο. Για πάμε να το δούμε ρε Παντελή, στο 1,90. Στο 1,90. Εντάξει, για να πούμε την αλήθεια, δεν με κουράζει. Μια χαρά είναι και αυτό το μηχανάκι, μια χαρά κάθεται. Απλά τα άλλα σε μένα κάθονται καλύτερα. Αυτό είναι το πιο ψηλό μηχανάκι από όλα. Ναι, εδώ το πατάω στις μύτες. Για μεσαίο ανάστημα θα σας ζορίσει λίγο.
στις μανούβρες όταν μιλάμε για ανηφόρα ή κατηφόρα, έτσι, στα γυρίσματα. Και αυτό έχει πολύ ωραίες γωνίες άνετες και στα χέρια και στα πόδια, όρθιο, πολύ ξεκούραστο. Να ρε Παντελή, Τι έγινε? θα θέλαμε και ένα διπλό stand. Είναι μερικά φάουλ ρε παιδί μου, το έχεις 1.000 ευρώ και δεν έχει ένα διπλό stand. Στο χώμα όντως το φέρνει ψηλά και εδώ εννοείται θα παίξεις full. Τέλειο. Πάμε και στο 1.90, έλα Παντελό. Αναλογικά με το ύψος μου, για μένα αυτό είναι το μηχανάκι που μου κάθεται καλύτερα απ' όλα. Πάρα πολύ άνετες γωνίες στα πόδια και στα χέρια. Μου φέρνει σε πάρα πολύ ωραίο σημείο το τιμόνι. Μ' αρέσει. Δεν μου άρεσε, όπως είπα πριν, η ανεμοκάλυψη. Δεν έχει καθόλου, δηλαδή με το που πατήσει τα 130 χιλιόμετρα σε βαράει ο αέρας. Αλλά στο χώμα είσαι εδώ όρθιος και κάνεις παπάδες. Εδώ πέρα η Triumph έχει και αυτό που γουστάρω εγώ, που σου είχε εδώ πέρα μπροστά μπουγιόζικο πράγμα να γουστάρεις, να σε καλύψει και από τον αέρα. Γι' αυτό είπαμε ότι απευθύνεται πιο πολύ σε touring κατάσταση. Προσπαθήσαν να το παντρέψουν και με το χώμα. Και όρθιος, κάθομαι άνετα, δεν χρειάζεται να σκύψω. Σε ωραία θέση το τιμόνι, ψηλά και άνετα. Και να πούμε ότι έχει την πιο άνετη θέση οδήγησης, άνετη σέλα και θερμαινόμενη παρακαλώ. Η σέλα του, πέρα την άνεση που προσφέρει και που είπαμε ότι είναι θερμαινόμενη, έχει ωραίο σχεδιασμό τον μπροστά, ώστε παρόλο που είναι υψηλό το μηχανάκι, για άτομα που έχουν μεσαίο ανάστημα, όπως είμαι εγώ 1,76, είναι στενό εδώ και μπορείς να το πατάς σχεδόν και τα δύο πέλματα. Μ' άρεσαν πολύ τα πατάκια που είναι φαρτιά και σε αυτό και στα υπόλοιπα. Δεν θα μπορούσαν βέβαια να βάλουν κάτι πιο μικρό σε μηχανάκια που απευθύνονται σε χώμα, έτσι. Και ο όρθιος το φέρνει πάρα πολύ καλά. Εντάξει, δεν έχω παράπονο. Πολύ άνετο. Και για όσους το πάρουν και το ταξιδέψουν, θα το καταευχαριστηθούν. Να κάνω και ένα σχόλιο. Για ρίχτω. Να κάνω και ένα καυστικό σχόλιο τώρα. Μετά από την πολύ ωραία δοκιμή που κάναμε σε όλα αυτά τα μηχανάκια, στο τέλος της δοκιμής που κατέληξε αυτό στα χέρια μου, μόλις έκατσα, ξέρεις τι Παπαντελή. Αχ, πάμε ξεκούραστα τώρα. Αρκετό ξύλο φάγαμε. Ναι, αρκετό ξύλο φάγαμε. Τι έγινε, Αντώνη? Συμβαίνει εδώ πέρα. Έτσι, Μαζευτήκαν τα στο τσακάλια. λιμιτό, στην Παιανία. Πολεμικές καταστάσεις. Εδώ κοιτάξτε. Θα το βάλουμε λίγο στο πλάνο. Ναι. Φίλε, Βασίλη, να σου πω, ναι, Βασίλη πρέπει να κατέβει, θα κάτσεις. Έλα, ναι, πάμε, ελάτε μαζί. Οι αναρτήσεις. Και εδώ πάνω κάτω είμαστε στα ίδια, γιατί όλες έχουν αναρτήσεις μπρος πίσω ρυθμιζόμενες χειροκίνητα με βύθιση 220 με 230 χιλιοστά. Διαδρομές, μπράβο. Διαδρομές. Ρυθμιζόμενα μπροστά πίσω έχουμε σε όλα. Ρυθμιζόμενα μπροστά πίσω σε όλα, και στην προφόρτιση αλλά και στην απόσβεση. Να σχολιάσουμε τιμές και σύμφωνα με τις τιμές να πούμε τι δεν μας άρεσε. Πάμε λοιπόν να σχολιάσουμε το πρώτο θέμα που κοιτάει κάποιος όταν δει ένα μηχανάκι. Πόσο κάνει ρε φίλε? Πόσο κάνει ρε φίλε? Ξεκινάμε με τον Τίγρη στα 17.290. Εντάξει, είναι τσιμπημένο. Εμένα μου αρέσει η Triumph γιατί σου βγάζει ένα και σου λέει φίλε είναι αυτό. Όντως, από αυτό το μηχανάκι έχουμε αυτό που βλέπετε. Έτσι. Μόνο τα κάγκελα είναι έξτρα. Στα 17.290 παίρνεις και cruise control, quick shifter, που από τώρα που ανέφερα και ο quick shifter είναι λίγο αργό, δεν μου άρεσε τόσο αυτό. Ναι, Καλύτερα quick shifter έχουν αυτά μαζί με το KTM, πιο γρήγορα ανταπόκριση και πιο ωραία αλλαγή. Να περάσουμε πάλι στην Ducati που πάλι στα νούμερα είναι η καλύτερη. Τα πιο μεγάλα νούμερα. Τα πιο μεγάλα νούμερα έχει η Ducati σήμερα. 19.200 πρέπει να διαθέσει κάποιος αν του αρέσει εδώ πέρα αυτή η Ιταλίδα. Να πω κάτι για την Ιταλίδα, έτσι μια παρένθεση. Ρε παιδιά, δεν έχω πάρει ένα Ducati και να πω ότι του λείπει κάτι. Τα προσέχουν πάρα πολύ και αυτά που πληρώνεις τα απολαμβάνεις.
Έχουν προσέξει πολύ το φινίρισμα. Είναι σε όλα. Πολύ τις λεπτομέρειες. Σε όλα. Να πούμε όμως σε αυτό το σημείο ότι είναι η πιο ακριβή κυρία, γιατί έχει και τα περισσότερα καλούδια. Έχει ηλεκτρονικά συστήματα επάνω, έχει cruise control, έχει quick shifter, που πάνω κάτω τα έχουν και τα υπόλοιπα αυτά. Αλλά εδώ πέρα σου δίνει τη δυνατότητα να επέμβεις σε όλα τα καλούδια. Δηλαδή στα wheelie, στα cornering, στα anti-spin, στα. Τώρα που είπες traction. Κάτι που δεν μ' άρεσε στο Tiger. Στο πρόγραμμα το Sport δεν μ' άρεσε η επιβατικότητα που έχει το traction control. Πας να σουζάρεις, πήγα στο Ζάρο και πήγα 2 φορές να. Ομελέτα με κοιμά. Βέβαια στο πρόγραμμα off-road σου δίνει τη δυνατότητα να το απενεργοποιήσεις. Όπως σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις και το user. Να κάνεις εσύ όπως σε βολεύει. Να κάνεις τις δικές σου ρυθμίσεις. Τιμή πες μου εδώ για να κάνω το σχόλιο μου. Εδώ πέρα η BMW ναι. Ξεκινάει από τα 14,5. Και τι σημαίνει ξεκινάει? Ξεκινάει, στο δίνει γυμνό και σου λέει: ορίστε φίλε, πάρε το, καβάλισέ το και φύγε. Θα του πεις: κάτσε ρε φίλε, θα μας βάλεις και κάτι πάνω, έτσι, κάνα cruise control, κάτι να έχουμε, ένα quick shifter, κάτι. Θα σου πει: όπα φίλε, ναι, θα σου βάλω, αλλά θα το πληρώσεις. Οπότε, εάν θέλετε να έχετε πάνω προγράμματα, να έχετε πάνω quick shifter, να έχετε cruise control κτλ., αυτά πρέπει να τα πληρώσετε και να φτάσετε και εκεί πάνω από τα 17 χιλιάρικα. Μπορείτε να μπείτε στην πλατφόρμα της BMW στο ίντερνετ και να δείτε τι θέλετε να προσθέσετε εσείς και να σας βγάλει το τελικό αποτέλεσμα για να μην σας τα. Γιατί κάποιος μπορεί να θέλει cruise control και να μην θέλει quick shifter, κάποιος άλλος αντίστροφο. Αν τα θέλεις πάντως όλα επάνω και με αυτό θα φτάσεις τα 18 σίγουρα. Ήρθε η σειρά της KTM. Για πείτε μας για την KTM. Αυτό το KTM που έχουμε κοντά μας ξεκινάει από 15.780 και πού πονάει η KTM, όπως έχουμε πει, ότι για να πάρεις το Tech Pack πρέπει να το πληρώσεις. Tech Pack σημαίνει quick shifter, cruise control και κάνα 2 ακόμα πραγματάκια. Που πρέπει και εκεί να πληρώσεις 1,5 χιλιάρικο πάνω για να τα πάρεις αυτά. Πάμε να πούμε και λίγο κατανάλωση, συντήρηση και προβλήματα. Να θίξουμε γι' αυτό. Κατανάλωση που είδαμε εμείς. Που πάνω κάτω όλα έχουν την ίδια. Είναι η ίδια κατανάλωση. Ετοιμαστείτε για 5 λίτρα 100 σε normal συνθήκες. Που για μένα είναι πολύ τίμιο για αυτά τα κυβικά, έτσι. Βέβαια. Τι να συγκρίνουμε. Παλιά δεν μπορούσες να δεις κάτω από 7 λίτρα με τίποτα. Ενώ τώρα πας normal, μπορείς να κάνεις και τα ανοίγματά σου και η κατανάλωσή σου να κυμαίνεται κάπου γύρω στα 5. Και αν σας αρέσει η Logo, με κυνηγημένη οδήγηση θα δείτε 6,5-7, τώρα ανάλογα μετά τα χέρια που έχει ο καθένας. Αλλά και πάλι δεν θα δούμε τρελά ποσά. Εδώ έχω να το αναγνωρίσω εδώ σε όλες τις εταιρείες. Ο ανταγωνισμός, παιδιά, είναι αυτός που φέρνει την εξέλιξη. Και εδώ έχουμε εξέλιξη. Μ' αρέσει γιατί έχουν φτιάξει καλούς κινητήρες, έχουν φτιάξει καλά μηχανάκια, βλέπουν τι αρέσει στον κόσμο, αφουγκράζονται την αγορά και έχω να πω ένα μεγάλο μπράβο σε όλες τις εταιρείες. Έχουν φτιάξει διαφορετικά μηχανάκια για να επιλέξει ο καθένας αυτό που θέλει. Απευθύνεται διαφορετικό χαρακτήρα. Και μιας που. Να πούμε, εδώ, αν είσαι ήπιος χαρακτήρας, σου αρέσουν ταξίδια, επιλέγεις πιο πολύ την άσφαλτο, είσαι για εδώ. Αν είσαι τρελό καγκούρι και φραγκάτος στην Ducati, πας εδώ. Αν τώρα είσαι καγκούρι και δεν είσαι φραγκάτος, πας στην KTM. Γιατί ρε φίλε? Γιατί έχει πιο οικονομικό μηχανάκι. Εντάξει, ωραία για μένα αυτό. Ναι. Και μετά είσαι και μπεμβεδάκιας. Εδώ να πούμε ότι αν είσαι τουριστικός τύπος, η BMW σου λέει: άμα θες φίλε, πάρε και το Adventure. Βγάζει το ίδιο μηχανάκι σε Adventure με μεγάλο τεπόζιτο, γιατί μου έθιξες πριν το τεπόζιτο να πούμε, τώρα σου την είπα. Βγάζει λοιπόν μεγάλο τεπόζιτο, φαρδί, λες και έχεις το 1200 το Adventure το παλιό, με τη μουτσούνα σου, με τις ζελατίνες σου μπροστά και είσαι άρχοντας για τουρισμό να φύγεις να κάνεις τα χιλιόμετρά σου. Καλύτερη ανεμοκάλυψη στο 1.76. Θα την πάρεις εδώ και στο KTM. Και στο KTM, ναι. Εδώ αυτά τα πέρα δύο πονάνε λίγο και πιο πολύ το πονάει το BMW. Ναι, αυτά τα δύο στην ανεμοκάλυψη είναι για γέλια. Το Ducati, παιδιά, είναι το πιο ψηλό μηχανάκι. Είναι σαν κατσίκι, είναι σαν άλογο μπροστά στα υπόλοιπα. Το KTM είναι το πιο σχετικά μαζεμένο μαζί με τον BMW. Είναι πιο μαζεμένα τα μηχανάκια. Να μιλήσουμε για τη συντήρηση. Συντήρηση εδώ έχουμε ή μια φορά το χρόνο ή κάθε 10.000 χιλιόμετρα. Το ίδιο παίζει και στην BMW. Εδώ. Εδώ πέρα σου λένε κάθε 15.000 χιλιόμετρα. Και το KTM κάθε 15.000 χιλιόμετρα. Υπολογίστε για μια αλλαγή λαδιών 110-120 ευρώ. Αναλόγως όπως έχουμε πει και σε ποιο συνεργείο το πάτε, εσείς θα επιλέξετε. Τώρα τα υπόλοιπα λεπτομέρειες, αλλαγές, φίλτρου κτλ. Όπως είπαμε και στο KTM, το KTM εδώ έχει μια ευκολία ότι ανοίγεις τη σέλα και από κάτω είναι το φίλτρο σου να το αλλάξεις με ευκολία. Αν θες να το κάνεις μόνος σου. Πιάνουν τα χέρια, ναι, πολύ εύκολα. Αλλά από εκεί πέρα, αν πιάνει το καθενός τα χέρια, ας ψάξει και ας βρει τι μπορεί να τον εξυπηρετήσει. Προβλήματα. Προβλήματα δεν μπορούμε να αναφέρουμε, είναι καινούργια τα μηχανάκια. Πιο πολύ σε τέτοια βίντεο, παιδιά, όταν λέμε
για προβλήματα, το κάνουμε για να σχολιάσουν εν καιρό οι ιδιοκτήτες που τα έχουν, ώστε να μάθουμε κι εμείς, να μάθουν και όσοι άλλοι ενδιαφέρονται να αγοράσουν είτε καινούρια είτε μεταχειρισμένα. Όπως μου είπες για τον BMW ότι υπάρχει και η έκδοση Adventure με μεγαλύτερο τεπόζο, να πούμε και για το KTM ότι υπάρχει η έκδοση R, 890 Adventure R, που θα είναι... πάρει μεγαλύτερες διαδρομές στις αναρτήσεις, λίγο αλλαγή στη σέλα. Πάει ευθεία. Έτσι. Οπότε, αν απευθύνεστε περισσότερο σε χώμα, ο καθένας να ξέρετε πού να κοιτάξετε. Προς τα πού να κατευθυνθεί. Έτσι. Για να μην σας κουράζουμε, αυτά είχαμε να πούμε. Αυτή ήταν η εμπειρία που αποκομίσαμε εμείς αυτό το διήμερο με αυτές τις μηχανές. Εγώ θα πω ότι μου αρέσανε όλες. Αν μπορούσα, θα τις είχα όλες στον γκαράζ μου. Και κάθε μέρα αναλόγως στα κέφια θα έπαιρνα το κατάλληλο μηχανάκι, ναι. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Triumph που βρίσκεται στην Καλλιρόης για την παραχώρηση του Tiger 900. Στην Ducati που μας έδωσε το Desert X. Στην BMW Σφακιανάκης που μας έδωσε το BMW το F900. Και όλους τους φίλους του καναλιού που μας στηρίζετε δίνοντας τα οχήματα, όπως τώρα ο Στέφανος μας έδωσε το 890 το KTM για να γίνει αυτό το γύρισμα. Σε όλους τους φίλους μας που μείνανε σήμερα στον ήλιο και οδηγήσανε και βοηθήσανε για να υλοποιηθεί αυτό το βίντεο. Και σε όλους εσάς που μας βλέπετε και μας στηρίζετε και μας βοηθάτε να γίνουμε πιο δυνατοί. Έτσι. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, κάτι μια κοινοποίηση και άλλα φιλαράκια. Μια εγγραφή στο κανάλι να μας βοηθήσετε να δυναμώσουμε. Και μην ξεχνάτε να καβαλάτε και να χαμογελάτε. Γεια χαρά.